Τραβάει τώρα σειρά τώρα τραβάει. Ο Σειράς και ο Μολίνας κάνει όπισθεν. Σιγά σειρά, μην κουνάζε μαλάκα, να τραβάμε καλά. Και τέρμα ένταση να ούμε. Και ο Μπόγλης μπροστά μας έφυγε ο Μπόγλης, σειρά, ο Τρίφωνο Μπόγλης. Σειρά εδώ να πούμε μουσικούλα γαμάτι. Ωραία τα λικέρι σειρά, πώς το στρίβεις το τιμόνι, μου ήταν έτσι. Σειρά μη με κουνάς, δεν σε παίρνω καλά να πούμε. Ο Πούτανος. Ο Σειράς ο Πούτανας. Ο Σειράς και 500. Έλα ο Μιχάλης, Μιχάλη. YouTube το βράδυ θα πούμε σειρά. Σιγάρε σειρά. 81 νούμερο να πούμε Γατζάρας. Ίσα η πόρτα, σειρά έκανε τσούχτη η πόρτα. Έλα, να και ο Σύμβουλας με το Ιβέκο, Θωμάς και Ιβέκο. Έλα ο γκόλος σου θα κάνει έτσι, λέμε. Σιγά σειρά από πάνω να δω έρχεται κανένα τρένο. Περίμενε σειρά. Σειρά είσαι ελεύθερος, έρχεται το βιτίο. Σιγάρα μαλάκα, τον παμπρίτσαμε. Έχω το βιτίο με 1000 έρχεται σειρά, φύγε το προλάβει. Φύγε με μαλάκα. Δεν θα ρίχνουμε εδώ πάνω. Πέτρο, άκουσες? Ναι, άκουσες Πέτρο. Πέτρο, άκουσες? Έλα, πάμε αριστερά. Ρε, 14 φουγάρο. Όπως σειρά τραγουδάρα, Και τώρα συναντάμε Χριστάρας και Πρέσπες. 35. Έλα σειρά. Ρε σειρά και 500, περίμενε σιγά σειρά. Άντε ρε κάμω σειρά. Την ταλικέρηση, σε πού πάμε σειρά? Ναύπλιο πάμε. 465 Έλα κάτσε περίμενε τον βγάλω. Αβαρία ο Σειράς. Ο Σειράς αβαρία, σταυρό, γράσο. Έτσι είναι σειρά, μα δεν βάθεις γράσο. Σταυρούς θα παθαίνεις. Πού είναι ο σημειωτής? Κοιμήσου μαλάκα, κοιμήσου, σε βγάλαμε βίντεο τώρα να δω. Ντοκουμέντα έχουμε, φύγε στην πίσω τσάπα. Να βγάλω το τούτα λούτα στην πίσω τσάπα. Τρίβο Μπόγλη θα πάμε τσάπα. Όπα, εδώ YouTube το βράδυ όλους. Έλα, άραψε, όλους άραβε φάκελο σας μάλλον ρε κουφάλες. Πες στο CB, προσέξτε καλά, η σειρά τραβάει βίντεο, τα χάλια σας. Προσέξτε καλά, η σειρά τραβάει βίντεο, τα χάλια σας. Δουλέψτε καλά. Και μη λέτε μαλακίνη στο CB. Τρίβον Μπόγλης. Μη θέτε ρε, σταμάτε μπροστά μου, το γαμό το μουλίτο. Πρόσεχε πως μιλάς λέμε. Γράφονται όλα. Έλα εδώ. Όλα καταγράφονται. Έλα Πασχάλης και Τσάπα και Μπόγλης. Και Τρίβο και Μπόγλης. Και Τσάπα να πούμε. Οι άλλοι ακόμα τη φτιάξαμε, τα φουστάνια τα σήκωσε. Α, βεγάμισε τα πού πάμε έτσι. Και ορυχεία και 14. Και ορυχείο καρδιάς και 14 ακριβώς απέναντι. Θωμάς στα αρχίδια μας. 3 λεπτά λέει, 3 και 2 σειρά. Ωραία σειρά τσιγάρο να πούμε, τα λικέρις να πούμε. Πού πάμε σειρά, Ναύπλιο, για πορτοκαλιά. Για κάνικες σειρά, κάνε πίσω φορτώσουμε κάνικες. Θα τις πάμε στο Βαρνάρι σειρά τις κάνικες. Έλα. Ωραία κάνικες για το Βαρνάρι λέμε τώρα, θα φορτώσουμε. Το μπούτσο είσαι ρε μαλάκα. Όλα σου, έλα Μπόγλη, όπισθεν κάνουμε τώρα να μπούμε στη τσάπα του τούτα λούτα. Πασχάλης, ενόψη. Έλα Πασχάλη. Μπόγλη, χαμογέλα ρε, ρίξε ένα χαμόγελο. Κάτσε, ρίξε το παράθυρο. Τρυφό! Πού είσαι ρε πουτάνε, γέλα, σε βγάλω βίντεο. Το σκύλετε και πάλι, το βγάλω βίντεο πως φορτώνει. Θα το δείξουμε το βίντεο πως φορτώνει. 4 λεπτά λέει, δεν βγάλω το καθρέφτη ρε μαλάκα, μη με τρελαίνεις. Τώρα, YouTube το βράδυ. Φόρτωνε καλά, να σε βάλω στο YouTube. Όχι ρε, μια χαρά είναι ρε. Φύγε Τρίφο! Κόρνα δεν έχει, φύγε!
Γαμώ τη τσάπα σου. 5 λεπτά βίντεο τραβάμε. Άιντε, έλα, δώσε. Δώσε τρίφο και τεκιά και Μπόγλης λέμε. Έφυγε ο Μπόγλης. Ο Βάσος την πόρτα τη βαράει. Εδώ έχουμε -5, ο Βάσος είναι μαμάνικο. Κοιτάξτε το Βάσο, παιδιά. Ο Βάσος. Καθαρίζει την πόρτα με ένα στυλό. Με στυλό σειρά, τι καθαρίζει, με κάτσε. Βάρε, σειρά, Κοίτα πατάρι εδώ. Ο Σειράς. Δεν θέλουμε τέτοια πατάρια. Έλα, ο Σειράς σου, έλα σειρά. Ωραία, πούτανε γαμώ τα κλαρίνα σου. Ρούφα και μια τζούρα. Ο πούτανος, ο Σειράς. Για να δούμε, CB Jackson ο Σειράς. Λαμπάκια εδώ, κόκκινα, κίτρινα, πράσινα. Μουσική να πούμε. Για να δούμε. Η τσάπα φορτώνει τώρα εμάς. Κάνει λίγο ντρτ. Για το. Τι έπαθε ο Πασχάλης. Κάντε μόσκυλο. Εμάς φορτώνει. Κοιτάξτε και βλαμμένο πάνε από τότε το 64. Έλα, σειρά 6 και 16 λέει. Βασίλης και Φουσκωτός και Βαρδολόμη. Και έχουμε ακόμα 12 λεπτά σειρά να γράψουμε. Άρα παίρνει, πόσο παίρνει, μπράβο σειρά. Ο πούτανος. Αυτά είναι του Πασχάλη τα χάλια, παιδιά. 6 λεπτά δρομολόγιο να φορτώσουμε. Μουσικούλα εδώ, τσιγάρο, φραπεδιά και ντρτ. Πού πάει αυτός, τα σήκωσε τα μπουστάνια, ακόμα δεν βάλαμε. Σειρά, φύγαμε σειρά. Έχει ακόμα μία σειρά. Μας γάμισε ο Πασχάλης. Θα τελειώσει ο χρόνος αναμονής. Ο καιρός είναι έτοιμος να ρίξει πέτρες. Μερσέντα. Μερσέντα λέει και Σταυρούπολη Θεσσαλονίκης. Τι νούμερο είναι σειρά? 209. Καλβάνια σειρά. Και Ξάιφος Κηπιτάρης είναι. Άντε με Πασχάλη! Κούνα τα χέρια ρε γάμο, το πάτο σου γάμο. Σειρά μας φόρτωσε μαλάκα. Όχι δεν νομίζω. Εδώ το βάσω. Φύγουμε. Να φύγουμε. Φύγε ρε μαλάκα γάμο, το πάτο σου γάμο. Τι αυτός Άλεξ το τσιμπίδε σου λέει μαλάκα. Όπα! Ωραία καψούριδες γάμο το κανάλι σας. Έλα δώσε σειρά. Τι καψουροκάναλο είναι αυτό που βρήκες ρε μπούστα. Όπα σειρά στο τελικέρις λέμε. Άντα! Ωραία φτάνει εγώ στα σειρατά πατ' γκάζι. Όπα! Ο Σειράς και τα τα γκάζια του. Δώσε σειρά βάρα τα άλογα. Έλα σειρά σιγά το Πέτρο, ο Πετράν. Έλα Πετράν και ψυχάλες. Έλα, σας βλέπω, σας γράφω όλους. Δώσε, δώσε. Όπα. Και τάπα στον δρόμο και ψυχάλες σειρά. Ο Σειράς ξάπλανάτος 465 Σειράς, ανάσκελα, γράσο δεν έβαλε, κεντρικός μπουφ. Σταυρός πήγε για θεοφάνεια, το ρίξουμε το Σταυρό, σειρά, ρε μανάρα, ρε μανάρα. Δώσε, φύγε σειρά, φύγε σειρά, φύγε, δεν έρχεται τίποτα, φύγε σειρά. Το τάμπερ τώρα, ωρε μάγκα, έλα σειρά και τάμπερ τώρα, τάπα στο τάμπερ τώρα, κλαρινέτο Σειράς. Να το βυστικώσει. Σιγανές. Σειρά σιγά αυτός να μην χλάσει και θα βρωμίσουμε όλοι εδώ. Σειρά να πούμε για τάκο. Όχι σειρά μη σειρά δεν έχω αφήσει απογόνους ακόμα. Ο Μπόγλης. Ρε Μπόγλη. Σειρά αυτό το βάλεις μαλάκα στο YouTube θα φυσήξει. Ξέρεις να το βάζεις. Άμα δεν ξέρεις σειρά σε μάθω εγώ. Θα το χώσω. Έλα λέμε και Μολύνας και 464 λέμε. Να το σου ρε γάμο τα καπάκια σου. Ρε Μολύνα. Και ούρτακ τακ μπολντόζες εδώ. Και παιδιά κάναμε ένα δρομολόγιο. Γαμηθήκαμε σειρά 10 λεπτά. Σεραντάρες μας πήραν τα μυαλά λέει ο Σπύρος Ντουμ και Γρεβενά. Έλα λέμε. Ωραία Caterpillar.
Βαγγελάκης και Caterpillar και Φιλότας. Ρε Βαγγέλα γάμο τα υπουργεία σου. Μπρόξε γάμο. Μπρόξε. Εδώ Caterpillar και Dirt αυτός. Α, και ο εργοδηγός εδώ. Μας έπιασε. Ο Πούτανος. Ο Πούτανος. Σειρά κάνε όπισθεν καλά, και μην πάθεις καμιά φουρκέτα μόνο. Ο Σειράς, κοιτάξτε παιδιά που κάνει όπισθεν. Ο Σειράς που κάνει όπισθεν και το έργο θα λάβει τέλος τώρα. Έλα πούστη μου. Σειρά, μόλις σηκώσεις πες, Σειρά. Αυτό. Σειρά. Αυτό ήταν ανδρομολόγιο στο Ρηχείο Καρδιάς. Αυτό ήταν ανδρομολόγιο στο Ρηχείο Καρδιάς. Πίστο Σειρά τώρα. Ο οποίος το τράβηξε ο κύριος. Όχι ρε, μείνε τα ντοκουμέντα ρε. Αυτή η φάτσα. Αυτός εδώ. Φάτσα. Αυτό δεν ξέρω να κάνει.